Λοιπόν, τους γνώρισα στην άχαρη ηλικία εκεί στα 12-13. Ήσυχα, καλά παιδιά, χαμηλών τόνων. Πήραν το lower, πέρασαν στο πανεπιστήμιο και ήρθαν να συνεχίσουν. Στο διάστημα που έλειψαν δεν μας ξέχασαν. Περνούσαν όχι συχνά, αλλά αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν ότι πάντα περνούσαν για να πούνε ένα γεια. Ποτέ δεν πέρασε ένας χρόνος χωρίς να τους δεις. Επέστρεψαν λοιπόν 2 χρόνια πριν, φοιτητές και οι δύο, παλικάρι και κοπέλα, με μια διαφορά λίγο, είχαν γκρινιαρέψει λίγο περισσότερο. Αυτή η γκρίνια, ρε παιδί μου Τάσο, άλλο πράγμα. Και όχι τίποτα άλλο, την κόλλησες και την άλλη τόσα χρόνια που κάνετε παρέα. Τι κακό πράγμα είναι αυτό. Γκρίνια ξεγκρίνια όμως τα κατάφεραν. Και είμαι πραγματικά περήφανη και για τους δυο τους. Τάσος Κουτούλας και Δήμητρα Τσεκούρα. Είναι επίσης από τα παιδιά που θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω, γιατί είναι από τα λίγα εκείνα παιδιά που σε κάνουν να αισθάνεσαι χωρίς πολλά λόγια ότι πραγματικά σε αγαπούνε και εκτιμούν αυτό που κάνεις. Αν δεν σας το έχω δείξει αρκετά, θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι πραγματικά σας αγαπάμε πάρα πολύ και είμαστε περήφανοι για σας. Πάντα επιτυχίες στη ζωή σας.